και του πολυπληρώματος καλεσμένου μας, θα θέλαμε να σας καλωσορίσουμε στην πτήση Aegean 734 από το Διεθνή Λιμένα Αθηνών Ελευθέρου Βενιζέλους προς το Διεθνή Λιμένα της Τινησίας Καρκιδόνα. Σε λίγα λεπτά θα είμαστε πληρωθέτοι να κινήσουμε διαδικά. Χρόνος πτήσης Ελλάδα αναχώρησή μας αναμένεται σε 1 ώρα και 55 λεπτά περίπου μέχρι την πρωτεύουσα της Τινησίας. Ο καιρός στη γραμμή έχει αναφερθεί εξαιρετικός, όπως επίσης και στην περιοχή του αεροδρομίου, 27 βαθμοί Κελσίου αυτή τη στιγμή χωρίς νεφ. Θα είμαστε και πάλι μαζί σας κατά τη διάρκεια της πτήσης με τις τελευταίες πληροφορίες σχετικά με τον προορισμό μας. Μέχρι τότε σας ευχόμαστε να απολαύσετε το ταξίδι μας και το σέρβις. Ευχαριστώ πολύ. Let's my hello from the flight of your captain speaking. My name is Chikos Panagiotis, and on behalf of the rest of our crew, we would like to welcome you on flight of Aegean 734 from Athens International Airport Eleftheros Venizelos to Tunis Carthage International Airport. In a few minutes, we will be ready to taxi and depart from Athens. Flight time is expected in 1 hour and 55 minutes after takeoff. Weather route have reported fair. Also in Tunis right now, no clouds, temperature 27 degrees Celsius. We'll be later with you during our cruise with latest information regarding our destination. Till then, enjoy your flight and our service. Thank you very much.